Ονομάζομαι Σοφία και είμαι 12 ετών. Γεννήθηκα στο Χάρκοβο της Ουκρανίας, όπου ζούσα με την οικογένεια μου. Όλα άλλαξαν στις 24 Φεβρουαρίου 2022, όταν ξεκίνησε η ρωσική εισβολή στη χώρα μου. Αναγκαστήκαμε να φύγουμε από το σπίτι μας και μετά από ένα μακρύ ταξίδι φτάσαμε στην Κύπρο. Εδώ ξεκινήσαμε μια νέα ζωή, γεμάτη προκλήσεις και ελπίδα. Εγγράφηκα σε ένα δημόσιο γυμνάσιο στη Λάρνακα. Οι καθηγητές και οι συμμαθητές μου ήταν πολύ φιλόξενοι και πρόθυμοι να βοηθήσουν. Η ελληνική γλώσσα όμως ήταν ένα μεγάλο εμπόδιο, δεν καταλάβαινα τι έλεγαν στην αρχή. Παρακολουθώ πολλές ώρες την εβδομάδα μαθήματα ελληνικών, αλλά είναι δύσκολο να μάθω τόσο γρήγορα. Οι λέξεις, η γραμματική, όλα είναι καινούρια για μένα. Παρόλες τις δυσκολίες, συνεχίζω να προσπαθώ. 3 χρόνια μετά καταλαβαίνω αρκετά την ελληνική γλώσσα και προσπαθώ να μιλώ ελληνικά στο σχολείο, διότι στο σπίτι μιλούμε ουκρανικά. Έκανα νέους φίλους, κυρίως Ουκρανούς. Ελπίζω κάποια μέρα να επιστρέψω στην πατρίδα μου, αλλά μέχρι τότε η Κύπρος είναι το νέο μου σπίτι.